Βγήκαμε για πρωινό τρεξιματάκι εδώ στην παραλία. Πολύ ωραίο σκηνικό, βέβαια λίγο άγριο σήμερα. Κρύο. Ναι, φυσάει αρκετά. Έβρεξε χθες το βράδυ και τώρα έχει σηκώσει λίγο κύμα. Να πούμε ότι είναι λίγο άγρια η θάλασσα. Είχαμε διάθεση να πάμε να κάνουμε μπάνιο. Να πω την αλήθεια. Ναι, φοράμε μαγιό. Γιατί θέλουμε να πάμε στην παραλία, η οποία είναι εκεί κάτω, η πλάγια Ραμίρες. Για να τη δούμε λίγο και από πιο κοντά. Αυτή λοιπόν είναι η παραλία. Βλέπουμε όμως ότι είναι λίγο άγρια η θάλασσα σήμερα. Έτσι, μάλλον δεν θα μπούμε για μπάνιο. Θα να πάω κάτι. Θα κάνουμε γυμναστική. 1-2 στο μικρόφωνο. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι που καίνε τα σκουπίδια τους λίγο πιο πίσω. Ναι, τους είδαμε. Για να δούμε αν μπορούμε να τους δούμε και από εδώ. Εκεί στο βάθος υπάρχουν δύο άνθρωποι οι οποίοι καίνε κάποια πράγματα. Δεν ξέρω. Μου αρέσει η μυρωδιά. Καίνε, ναι, αλλά κάτι καίνε. Τέλος πάντων, μας έκανε εντύπωση αυτό. Μας χαιρετούσαν κιόλας γιατί τους κοιτάξαμε και μας κάνανε. Ωραία, ναι. Να πούμε ότι οι άνθρωποι είναι αρκετά φιλικοί εδώ στο Μοντεβίδεο. Αν και είναι λίγο διαφορετικοί, θα έλεγα, από τους Κολομβιανούς, από τους Βραζιλιάνους. Κάθε χώρα έχει τις ιδιαιτερότητές της. Αρχικά μας φάνηκε λίγο ευρωπαϊκή η Ουρουγουάη και σιγά σιγά μετά από λίγες μέρες άρχισε να μας βγάζει λατινικοποιήθηκε. Την λατινοαμερικάνικη μορφή της, την λατίνα μορφή της, δεν ξέρω πώς να την χαρακτηρίσω. Είναι μια άλλη όψη πάντως, όπου όλοι είναι στους δρόμους, χορεύουν, γλεντάνε. Είναι μια θετική ενέργεια του καρναβαλιού, αυτό το ξέφρενο πράγμα που φυσικά παρεξηγείται. Είναι μερικοί άνθρωποι στην Ελλάδα, νομίζω ιδίως, που παρεξηγούν το καρναβάλι ως κάτι κακό, δεν ξέρω, έτσι έχουν μια άλλη εικόνα στο μυαλό τους για το καρναβάλι, ενώ στην πραγματικότητα είναι μια απίστευτη θετική ενέργεια, όπου όλοι βγαίνουν στους δρόμους και γλεντάνε μαζί. Υπάρχουν πολλά θετικά συναισθήματα που εκφράζουν οι άνθρωποι όλοι μαζί, ομαδικά. Αγκαλιάζονται, χαμογελάνε, γλεντάνε τη ζωή και το είδαμε αυτό εδώ στην Ουρουγουάη. Μέσα σε μία εβδομάδα προλάβαμε να το δούμε. Μας είπαν ότι αυτό το πράγμα το κάνουν τώρα συχνά, ενδεχομένως εβδομαδιαία, κάθε Σαββατοκύριακο να υπάρχουν τέτοιου είδους πρόβες καρναβαλιού. Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό. Ναι. Δηλαδή πήγε ο Κωνσταντίνος και ρώτησε σε ένα ψιλικατζίδικο, αυτό είναι συχνό φαινόμενο, έγινε μία φορά, είμαστε απλά τυχεροί που το πετύχαμε. Και λέει όχι, συμβαίνει κάθε Σαββατοκύριακο. Κάθε Σαββατοκύριακο λέει γιατί τώρα πλησιάζει το καρναβάλι. Μα λέω το καρναβάλι δεν είναι το Φεβρουάριο. Είναι Νοέμβριος. Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Ιανουάριο και Φεβρουάριο κάνουμε πρόβες. Α, ωραία. Και πριν και να μην το ξέρουμε, έτσι. Άρα για όσους σκέφτονται να σχεδιάζουν μάλλον ένα ταξίδι για Ουρουγουάη, να ξέρετε αυτοί οι μήνες είναι ό,τι πρέπει. Απλώς να φροντίσετε να είστε και το Σαββατοκύριακο εδώ, γιατί από ό,τι φαίνεται το Σαββατοκύριακο γίνεται ένα μεγάλο μπαμ. Εντάξει, προφανώς αν το επιτρέψει και ο καιρός, αν είμαστε άτυχοι θα μας τύχει βροχή. Εμείς δεν ήμασταν άτυχοι, η βροχή ήρθε στο τέλος του Σαββατοκυριακού, στο τέλος της Κυριακής να πούμε την αλήθεια. Παρασκευή ξέφρενοι ρυθμοί όλοι έξω, Σάββατο τα ίδια, Κυριακή τα ίδια, αλλά το βράδυ που άρχισε να βρέχει σιγά σιγά ο κόσμος πήγε στα σπίτια του μετά στο τέλος. Και σήμερα είναι λίγο άγριος ο καιρός γιατί εντάξει, είχαμε και αυτή την βροχή, αλλά τι να κάνουμε, είναι άνοιξη. Εντάξει, δεν είναι άγριος ο καιρός. Δεν είναι άγριος. Μια χαρά είναι η θερμοκρασία, επειδή ρέχαμε ίσως. Να πούμε όμως ότι η Ουρουγουάη, τουλάχιστον από αυτά που μας έχουν πει, έχει λίγο ήπιο καλοκαίρι. Δεν είναι δηλαδή εκείνο το καλοκαίρι που σκάς και πάμε 35-40 βαθμούς κλπ. Από ό,τι φαίνεται πέφτουν, είναι πιο χαμηλές θερμοκρασίες. Μιλάμε για ας πούμε άντε 30, βαριά 33 εκεί ας πούμε να πάει η θερμοκρασία. Κατά πάσα πιθανότητα μιλάμε γύρω στους 30 βαθμούς το καλοκαίρι τους, από ό,τι καταλάβαμε. Ωραίο αυτό για όσους δεν θέλουν έτσι κάτι πολύ βαρύ να ασφικτιούν, ας πούμε, που μας έχουν πει στην Παραγουάη ότι είναι αποπνικτικά ζεστό το κλίμα εκεί. Επειδή είναι περίκλειστο κράτος, δεν έχει θάλασσα, είναι λίγο μακριά από την ακτή. Οπότε εκεί η ζέστη είναι διαφορετικού επίπεδου. Εμείς δεν έχουμε περάσει βέβαια καλοκαίρι στην Παραγουάη ακόμη. Έχουμε βιώσει βέβαια αρκετά ζεστό κλίμα εκεί. Εδώ είμαστε στον ωκεανό. Είναι πιο δροσερά τα πράγματα. Κάτι που ξέρουμε και από την Αργεντινή. Πέρυσι ήμασταν στην Αργεντινή, Buenos Aires, συγκεκριμένα στην ακτή του Buenos Aires για ένα μήνα περίπου, 5 εβδομάδες, κάπου εκεί κάναμε. Ναι, και μετά Παταγωνία. Ναι, οπότε εντάξει, πιάσαμε και την Παταγωνία που είναι το πιο κρύο τμήμα της Υπήρου της Αμερικής ολόκληρης, έτσι. Γιατί βέβαια δεν ξέρω, η Αλάσκα ίσως είναι αρκετά κρύα κι αυτή, αλλά όπως και να. Για Νότια Αμερική πάντως ισχύει. Για Νότια, ναι. Για Νότια, ναι, η Παταγωνία είναι το πιο κρύο. Καλαφάτε, πήγαμε και είδαμε τον Παγετώνα Περίτο Μορένο. Ναι, και έχουμε βίντεο στο YouTube από πατήστε κιόλας από αυτή την εμπειρία. Ναι, ρίξτε μια ματιά στον Παγετώνα Περίτο Μορένο. Χάχα Νόμαντς στο YouTube να δείτε την εμπειρία που είχαμε εκεί που ήταν μοναδική. Και κάντε και ένα subscribe επί ευκαιρία. Επί ευκαιρία, μια που έκανα την πάσα λοιπόν. Φτάνουμε στο πάρκο. Φτάνουμε σιγά σιγά σε ένα παρκάκι.
το οποίο είναι πολύ ωραίο. Όχι αυτό, πού είναι το άλλο? Υπάρχει κι άλλο ένα λίγο πιο κάτω. Εσύ μιλάς για το πάρκο καλλισθενικής, έτσι. Ναι, αυτό είναι ένα πάρκο που ξεκινάμε με όργανα αυτά τα πιο βασικά, θα έλεγα, που χρησιμοποιεί κανείς το δικό του βάρος, ένας άνθρωπος που τρέχει. Πιο κάτω έχουμε ένα πάρκο καλλισθενικής, το οποίο φτάνουμε όπου να είναι. Εδώ έχουμε και φοίνικες, είναι ένα πάρκο ακριβώς δίπλα στην θάλασσα. Βλέπουμε ότι υπάρχουν παγκάκια τα οποία έχουν φτιάξει εδώ ο Δήμος, έτσι πέτρινα. Πολύ ευχάριστο να υπάρχουν χώροι όπου μπορεί ο κόσμος να βγει και να απολαύσει τη βόλτα του εντελώς δωρεάν, χωρίς να χρειάζεται να πάει να καθίσει σε ένα μαγαζί κλπ. Είναι κάτι που έχουμε παρατηρήσει πολύ και στην Αργεντινή. Αργεντινή, Παραγουάη ίσως λίγο λιγότερο. Θα έλεγα ότι δεν είναι τόσο συχνό αυτό το φαινόμενο με τα πάρκα παντού. Έχει κάποια πολύ ωραία πάρκα, ας πούμε, εκεί στην Ασουνσιόν, αλλά δεν θα έλεγα ότι είναι τόσο πυκνά όσο εδώ. Ας πούμε, Βόρεια Αργεντινή, Μπουένος Άιρες και Μοντεβιδέο μέχρι τώρα έχουμε ένα φαινόμενο που περπατάς και κάθε 2-3 τετράγωνα υπάρχει ένα πάρκο, ή τέλος πάντων εδώ στο Μοντεβιδέο υπάρχει και αυτή η υπέροχη παραλιακή που μπορείς να περπατάς για πάρα πολλή ώρα και να είσαι στον πεζόδρομο. Τι υπέροχο πράγμα, δηλαδή με θέα θάλασσα. Οι Παραγουανοί και οι Αργεντινοί και οι Ουρουγουανοί πίνουν το μάτε τους, το τερερέ τους και πηγαίνουν πολύ συχνά στα πάρκα για να καθίσουν, να κάνουν πικνίκ με τους φίλους τους. Και όπως είπε ο Κωνσταντίνος, δεν χρειάζεται να βγουν σε καφετέριες και εστιατόρια. Δηλαδή, είναι πολύ συχνό φαινόμενο να γεμίζουν τα πάρκα με ανθρώπους οι οποίοι έχουν πάει απλά για να χαλαρώσουν και να πιούν το τσάι τους. Ναι, και το μόνο που παίρνουν είναι ένα θερμός με ζεστό νερό και βάζουν σιγά σιγά το τσαγάκι τους, ας πούμε, θα το λέγαμε εμείς. Είναι το μάτε, είναι αυτό το γέρβα μάτε το λένε. Δηλαδή είναι ένα φυτό το οποίο το καταναλώνανε, το πίνανε μάλλον με αυτόν τον τρόπο και οι γηγενείς εδώ παλαιότερα, οι Γκουαρανοί, και το υιοθέτησαν εδώ οι ντόπιοι. Παραγουανοί που πίνουν περισσότερο τερερέ, κρύο δηλαδή. Ουρουγουανοί που πίνουν το ζεστό κυρίως, μάτε. Όχι ότι στην Παραγουάη δεν πίνουν μάτε, πίνουν, αλλά υπάρχει μια διαφορά εκεί. Οι νέοι πίνουν τερερέ και οι πιο ηλικιωμένοι πίνουν μάτε συνήθως. Και στην νότια Βραζιλία επίσης, στο Rio Grande do Sul, πίνουν το λεγόμενο chimarrão, που είναι πολύ παραπλήσιο, ας πούμε. Άρα η ευρύτερη περιοχή βλέπουμε ότι έχει αυτό το συνήθειο. Εδώ έχουμε την νίκη η οποία κάνει ζέσταμα. Φτάσαμε στο πάρκο καλλισθενικής εδώ στην παραλία. Από πίσω βλέπουμε την πλάγια Ραμίρες ή αλλιώς πλάσα Ραμίρες, όπως θα τη λέγανε εδώ οι ντόπιοι, με την ντόπια τονάδα, ας πούμε, με την προφορά την ντόπια. Οι ντόπιοι μιλάνε λίγο σαν τους ανθρώπους του Μπουένος Άιρες στην Αργεντινή, με το λεγόμενο Elche, λένε πλάσα, σο, σούκα, δεν λένε πλάγια, γιο, γιούκα κλπ. Στη Βόρεια Αργεντινή λένε ζω, πλάζα, ζούκα. Στο Μεντεγίν λένε πλάτζα, τζούκα, τζο. Έχουμε διαφοροποιήσεις του ίδιου πράγματος βέβαια φυσικά. Και έτσι μπορούμε να καταλάβουμε από την προφορά του ανθρώπου από πού είναι. Έλα για ζέσταμα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ζέσταμα και συνεχίζουμε σε λίγο.